Γεια σας, σήμερα θα κάνω ένα επικό challenge να βάλουμε τη χειρότερη κάμερα ένα γκολ έξω από τη περιοχή στο FC Mobile. Λοιπόν, να σου πω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο κάτι τέτοιο και θέλει προσπάθεια. Πάρα πολύ προσπάθεια. Εγώ είμαι η Liverpool από εκεί. Βλέπω ότι είναι καλή. Γιατί πάλι μου ιδέα που θα παίξω. Αυτή είναι η ομάδα, ο Ρονάλντο, ο Νάνα, Μπέλιγχαμ, Νίκο Βίλιαμς. Εγώ έχω Βινίσιους, Ριβάλντο, Κάκα. Αυτός τους παίκτες, δεν μ' αρέσει αυτοί οι παίκτες. Αυτή είναι η χειρότερη κάμερα λοιπόν στο FC Mobile και με αδύνει και δύσκολο να την βάλουμε και πρέπει να βάλουμε ένα δεύτερο περιοχή. Πολύ ωραία. Ο Ρονάλντο, όχι, έλα πίσω. Έλα πίσω. Ουφ. Μπράβο. Έφυγες. Δεν με νοιάζει ποιος να το βάλει, αρκεί να το βάλει κάποιος. Τι κάνει εκεί, δεν είναι χειρότερη κάμερα. Έλα Έλα ρε, τι κάνει Νίκο Βίλιαμς. Κάντε άμυνα. Μπράβο. Μπέλιγχαμ, έφυγες. Βίνι. Γιατί το κάνετε αυτό να πούμε. Ράιτ, έλα. Φύγε, Βίνι. Όχι ρε Βίνι, κορίτσι μου να πούμε. Τι κάνει κορία, αγόρι μου. Κριστιάνο, έλα πίσω. Έλα Κριστιάνο, δεν είναι φάουλ. Μπέλιγχαμ. Δεν έχω κάνει ούτε μία ευκαιρία του μεταξύ στο μάτς. Δεν σε είδα εσένα, ξεφύτρωσες. Από πού έχουν ξεφυτρώσει όλοι αυτοί. Δεν το βρω. Και αν αποτύχω στο challenge, δεν θα πρέπει να παίζω από αυτή την κάμερα και με τους καλύτερους κάστος στο FC Mobile για αρκετό καιρό. Πολύ ωραία τώρα, πάρα πολύ ωραία. Χάνουμε και 1-0 στο 50 ο Ρονάλντο. Το 19 ο Ρονάλντο πήγε. Δεν μ' άρεσε αυτό και τους έπαιξε όλους. Και έκανε ό,τι κάνει και στην αληθινή ζωή αυτός ο Κριστιάνης, ο Ρονάλντο. Όχι, έλα πίσω ρε. Νίκο Βίλιαμς, κανόνισε, μπράβο ρε Γιουνάι Σιμών. Μετά, ρε Γιουνάι Σιμών 2 φορές. 2 φορές μας έσωσες. 57. Τι. Θα με ρωτήσετε γιατί θέλω τόσο πολύ να νικήσω τη Ρεάλ, ενώ είμαι φαν Ρεάλ. Ο λόγος είναι ότι είμαι και πολύ φαν Liverpool και αυτή δεν έχει κάνει κανονική ομάδα Ρεάλ, αλλιώς θα το είχα κλείσει. Έφυγες. Έλα Βίνι. Έλα, σε παρακαλώ. Έξω από την περιοχή πέρα επίθεσή μου στο μάτς. Μπουμπούνα το. Όχι ο Νάνα, τι έπιασε. Ο Νάνα με τις φανέλες ρε. Ό,τι κάνω, θα κάνω βλακεία. Δελπίε. Έλα, Ράιτ. Κάκα.
πραγματικά. Τι offside να πούμε, το offside. Θα χάσω από ό,τι βλέπω και θα πρέπει να περιορίζω από αυτή την κάμερα. Come on, Vinny. Πιου, ότι ήταν μέσα από την περιοχή. Δεν θα μέσω από αυτή την κάμερα. Δεν θα μέσω με αυτή την κάμερα, δηλαδή ανέβαινε. Bellingham, ο Bellingham. Μπράβο, τι πέφτεσαι στον Σίκο. Μπράβο ρε Ουνάι Σιμών, παιχτούρα μου. Όχι. Ουφ. Σωστή, τελείωσε νομίζω. Έχασα. Αχ, τέλος, έχασα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα ένα βίντεο. Έχασα. Σημαίνει ότι πρέπει να παίζω από αυτήν την κάμερα όλη την ώρα. Αλλά αν θέλεις και άλλα τέτοια ποδοσφαιρικά βιντεάκια, πάτε το subscribe.